Λοιπόν, το δούμε και λίγο μέσα, να δούμε τι λέει. Στα γρήγορα, κάθισμα, φοβερό, πάρα πολύ ωραίο το κάθισμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, φαίνεται πολύ ποιοτικό. Τα δέρματά του, τα μαξιλαράκια, τα κλασικά, πολύ ωραίο κάθισμα. Το ύφασμα του εδώ, εξαιρετικό φαίνεται. Ειδικό ύφασμα το βλέπω, δεν είναι τυχαίο, φαίνεται αλέκιαστο. Γενικά δεν πρέπει να έχει φθορά αυτό το ύφασμα εδώ. Φοβερό προσκέφαλο. Πολύ ωραίο σαλόνι. Μνήμες. Ηλεκτρικό. Κλασικά πάνω κάτω λογικά 6 ρυθμίσεις είναι αυτές. Πολύ ωραίο σαλόνι, πάρα πολύ ποιοτικό φαίνεται. Να δούμε και λίγο πίσω. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, φαίνεται τελικά, το φαίνεται glamour. Δηλαδή, όποιος το δει δεν θα πει ότι το εσωτερικό του περνάει απαρατήρητο. Εγώ βλέπω πολύ καλή ποιότητα, πάρα πολύ καλή. Έχουμε βγάλει στο νέο σε 5 παιδιά τα σειρώμενα καθίσματα. Τέλος, τα ξεχνάμε τα σειρώμενα. Ενιαίο όλο ενιαίο, αντί για 3 ανεξάρτητα που ήταν το προηγούμενο. Αλλά βέβαια το βλέπω το μεσαίο ότι παραμένει κανονικό. Κανονική θέση δηλαδή, άρα μπορεί να φιλοξενήσει τρεις επιβάτες και 3 ενήλικες, θα έλεγα, κανονικά. Έχει μεγάλο πλάτο στο μεσαίο κάθισμα. Μια χαρά είναι. Άλλη μια μεγάλη παρατήρηση είναι ο χώρος που βλέπω πίσω ανάμεσα από το πίσω κάθισμα μπροστά, ενώ στο προηγούμενο σε 5 ήταν πιο μικρός, κατά τη δική μου γνώμη αρκετά πιο μικρός. Εδώ πέρα βλέπω μεγαλύτερο χώρο για τα γόνατα και λογικό είναι, και μεγαλύτερο μεταξώνιο και μεγαλύτερο μήκος αναμάξι. Αυτό μου αρέσει πολύ εδώ. Πολύ σούπερ είναι αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Φοβερό, πολύ ποιοτικό, προσεγμένο, 2 ποτηροθήκες, ακουμπάς κιόλας και για πραγματάκια εδώ. Πάρα πολύ ωραίο είναι, για να δούμε και αυτό. Κλείνει. Ναι, και καταπαχτή. Να επικοινωνεί το πορμπαγκάζ με μπροστά για μακριά αντικείμενα, πέδιλα σκι ή οτιδήποτε άλλο θέλει να βάλει ο καθένας. Πάρα πολύ ωραίο. Τι άλλο. Εντάξει, αναδιπλούμενα τα πισωκαθίσματα, τα βλέπουμε όλα από εδώ. Ωραία προσκέφαλα, πάλι πίσω. Πολύ προσεγμένο πίσω. Αραγωγή στην πίσω σειρά, εντάξει, και το προηγούμενο. Θύρες. 2 Type-C, 12V, άχρηστη, αλλά υπάρχει ακόμα. Κάποιοι μπορούν να τη χρησιμοποιούν. Προσεγμένο εδώ, μια τσεπούλα εδώ. Σαν θήκη μου φαίνεται. Όχι σαν. Τσεπούλα θήκη είναι. Μπορώ να καταλάβω κάποιον άλλο λόγο να υπάρχει, να βάζει πραγματάκια. Και αυτό εδώ πέρα. Πολύ προσεγμένο πάντως. Σαν ποιότητα φαίνεται αρκετά καλό. Μαύρο λακαριστό. Εδώ. Τι άλλο να δούμε εδώ, πάμε το δούμε λίγο μπροστά. Τα χειριστήρα κλασικά. Καινούριο αυτό. Αναβατισμένο το βλέπω. Πιο designato, πιο ωραίο. Πιο ποιοτικό. Ρύθμιση αναδίπλωση κατρεπτών και τα ρέστα. Το κουμπάκι αυτό, το μεγάλο αρκετά. Κλείδωμα πίσω, παιδικές ασφάλειες είναι αυτό. Και τα παράθυρα για να κλειδώνεις και τα πιτσιρίκια πίσω για ό,τι άλλο θέλεις. Εντάξει, ωραίο, είναι ολοκληρωμένο. Τα έχεις όλα εδώ πέρα. Τι άλλο να δούμε. Να μπούμε και λίγο μέσα. Ηχιάκι. Για να έχει την νότα, ηχείο είναι αυτό. Λογικά. Ηχιάκι είναι. Και αυτό εδώ πάνω. Για να δούμε την οθονούλα του. Εντάξει, οθονούλα δεν τη λες. Μικρότερη τη βλέπω από το προηγούμενο σε 5. Ήταν 12, μα θυμάμαι, στο προηγούμενο. Αυτή μου φαίνεται ούτε 10. Λίγο μικρότερη, δεν ξέρω ακριβώς. Μόλις έρθει ο οδηγός μοντέλο θα μας λέει ακριβώς, μην πω κάτι το οποίο δεν ισχύει. Αλλάζει φυσικά και περιβάλλον, όπως και το προηγούμενο σε 5. Navigation. Εντάξει, επιλέγεις ότι θέλεις εσύ να βλέπεις. Κλασικά, υβριδικό είναι αυτό. Εν κινήσει θα αλλάζει σίγουρα όλο αυτό το γραφικό. Πολύ καλή ανάλυση βλέπω στην οθόνη. Ωραία χρώματα βλέπω. Ζωντανά χρώματα. Πολύ καλή ανάλυση. Λοιπόν, τα καινούρια χειριστήρια εδώ πέρα. Λακαριστά. Το cruise control. Τα bluetooth, φωνητικές εντολές, φωνές, simpling κτλ. Κουμπάκι start stop κλασικά.
Ωραία οθόνη αυτή εδώ. Είναι η μπροστινή κάμερα που βλέπετε αυτή εδώ πέρα. Είναι η μπροστινή κάμερα που βλέπετε αυτή εδώ πέρα. Να βάλουμε και την πίσω κάμερα. Και η πίσω καμερούλα. Special είναι. Φοβερή ανάλυση. Παίζει μεγάλο ρόλο η ανάλυση για μένα, να είμαι ειλικρινής. Θα στρίβουμε και το τιμόνι, να ακολουθάει και τις γραμμές, κλασικά. Πολύ ωραίο είναι. Για να δούμε εδώ. Το κλασικό το toggle, όπως ήταν και στο προηγούμενο λέω, όπως είναι στα καινούρια μάλλον. Τα μοντέλα που έρχεται τώρα, τα modes εδώ πέρα, sport mode, eco mode και δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να μπει. Πάντως grip control και τέτοιες ιστορίες δεν βλέπω, ηλεκτρικό χειρόφρενο για ασύρματη φόρτιση κινητού, μπαίνει εδώ σε καλό σημείο πρακτικό. Το ταμπλό του, το ύφασμα πάει με τα καθίσματα πολύ καλό. Και από εδώ και αυτό εδώ πέρα, όσο φαίνεται τώρα, φαίνεται εδώ πέρα, ύφασμα όλο αυτό και αυτό ύφασμα. Μέχρι πέρα ηλεκτροχρωμικός καθρέπτης, τα SOS, εκτακτή ανάγκη, όλα αυτά. Τι άλλο να δούμε. Ο τεμπελάκος ανοιγόμενος όπως το προηγούμενο σε 5 cross. Έχει βάθος. Ωραίο φαίνεται. Τι άλλο να δούμε. Ένα πράγμα το οποίο λιγάκι δεν μου φαίνεται εργονομικό είναι αυτό εδώ. Το είχα δει για την προηγούμενη φορά. Να το δούμε λίγο καλύτερα τώρα. Αυτό εδώ κάτω. Αυτό είναι αιωρούμενο εδώ. Το βλέπετε στο πλάι πως είναι. Αιωρούμενο και βλέπω εδώ πέρα 2 ποτηροθήκες. Αποθηκευτικό χώρο εδώ μπροστά και εδώ. Απλώς οι ποτηροθήκες την ώρα που οδηγείς, γιατί είναι και το πόδι. Πες ότι πάω να πάρω τον καφέ μου. Εντάξει, χωράει να τον βγάλεις. Τώρα, άμα είναι κανένα παχουλός και κάθεται ή μεγάλα γόνα τα πόδια κτλ., λίγο πρέπει να κάνεις την κίνηση αυτή για να βγάλεις το καφεδάκι σου. Αυτό είναι λίγο περίεργο. Δεν ξέρω, μπορεί να θέλει συνήθεια. Τι να πω, αυτό λίγο μου κακοφάνηκε. Αυτά. Τώρα τα πλαστικά που μου ζήτησε κάποιος να δω αν είναι καλά. Ακούτε. Εντάξει. Θα μπορούσε να ήταν λίγο πιο αφρόδες, λίγο πιο μαλακά κατά τη δική μου γνώμη. Και εδώ επίσης αυτά τα ολίγα έτσι σαν μια πρώτη γεύση. Εντάξει, ωραίο είναι πάντως. Φαίνεται δηλαδή περιποιημένο, φαίνεται ποιοτικό σαν αμάξι. Δεν φαίνεται δηλαδή αυτοκίνητο το οποίο είναι φθηνό στην κατασκευή του. Μ' αρέσει. Πάρα πολύ μου αρέσει το σαλόνι του, να σας πω την αλήθεια. Και αυτή η οθόνη εδώ που είναι τέρας. Γενικά όλο αυτό το κομμάτι φαίνεται πολύ ωραίο, πολύ σύγχρονο. Περιποιημένο, φοβερή ανάλυση. Η οθόνη είναι πολύ σημαντικό για μένα αυτό. Να έχει ανάλυση. 2025 είμαστε και προχωράμε. Αυτά. Και εδώ πάνω που βλέπω κάτι, δεν ξέρω, μάλλον κάποιο head-up display θα είναι, ή μήπως το δείχνει πάνω στο μπαμπρίζ σαν stealth κάτι και όχι να σηκώνεται τζαμάκι όπως ήταν τα παλιά. Δεν το ξέρω ακόμα αυτό και δεν έχω και τον χρόνο να το σκαλίσω τώρα. Αυτά τα είδαμε, τα SOS. Αυτά σε γενικές γραμμές. Και ένα γρήγορο να δούμε και λίγο και το μπορμπαγκάζ πίσω. Ηλεκτρικό μπαγκάζ. Ωραίο είναι. Για να δούμε και εδώ. Εντάξει, βλέπω καλό μπορμπαγκάζ. Για να δούμε αν είναι και δίπατο. Ναι, είναι δίπατο. Ανεβαίνει, κατεβαίνει όπως και το προηγούμενο. Εντάξει, εννοείται ρεζέρβα δεν υπάρχει, είναι κομμένες. Μια μπρίζα 12V πίσω για να βάζουμε πραγματάκια. Φωτισμός LED στη δεξιά μεριά. Εταζέρα η οποία αφαιρείται. Ενιαία εταζέρα. Ένα κομμάτι είναι εταζέρα, δεν είναι δύο όπως το προηγούμενο σε 5. Ωραίο είναι. Σούπερ, φίλε, το μπορμπαγκάζ έκλεισε σε χρόνο τετέ. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Αθόρυβα και σε χρόνο 0 έκλεισε το μπορμπαγκάζ. Εξαιρετικό. Αυτά τα ολίγα. Να το δω και οδηγικά στο δρόμο. Να δω πώς πάει, πώς θα πηγαίνει, μια χαρά θα πηγαίνει. Αυτά. Και στο επόμενο βιντεάκι μάλλον θα είναι οδηγικά. Να δω λιγάκι τι λέει στο δρόμο. Αυτά. Καλή συνέχεια.